Όλα ξεκινούν μετά το τέλος του Τροϊκού πολέμου. Ο Τεύκρος, ο καλύτερος τοξότης των Ελλήνων, επιστρέφει στο νησί του, τη Σαλαμίνα της Αττικής. Όμως η υποδοχή δεν είναι αυτή που περίμενε. Ο πατέρας του, ο βασιλιάς Τελαμώνας, είναι οργισμένος. «Πού είναι ο αδελφός σου, ο Αίας?» το ρωτάει. Ο Αίας είχε αυτοκτονήσει στην Τρία και ο πατέρας τους θεωρούσε πως ο Τεύκρος απέτυχε να τον προστατεύσει, τον εξορίζει για πάντα. Διωγμένος από την πατρίδα του, ο Τεύκρος παίρνει τους συντρόφους του και πλέει προς το άγνωστο. Φτάνει στις ανατολικές ακτές της Κύπρου, εκεί σε ένα σημείο όπου η θάλασσα είναι καταγάλανη και η γη έφορη. Αποφασίζει τότε να χτίσει μια νέα πόλη. Την ονομάζει Σαλαμίνα, για να του θυμίζει το σπίτι που έχασε. Η Σαλαμίνα δεν έγινε απλά μια πόλη. Έγινε η καρδιά της Κύπρου. Φαντάσου έναν τόπο όπου ο ελληνικός πολιτισμός συνάντησε τα πλούτη της Ανατολής. Μεγαλόπρεπα γυμνάσια με μαρμάρινες κολόνες, ένα τεράστιο θέατρο που χωρούσε 15.000 ανθρώπους και λιμάνια γεμάτα πλοία που μετέφερα χαλκό και μετάξι. Για αιώνες ήταν η πόλη των βασιλιάδων και των φιλοσόφων. Η ιστορία της Σαλαμίνας δεν τελείωσε από πόλεμο, αλλά από τη γη την ίδια. Ισχυροί σεισμοί τον 4ο αιώνα μετά Χριστό ισοπαίδωσαν την πόλη και η θάλασσα άρχισε να καταπίνει το λιμάνι της. Οι κάτοικοι την εγκατέλειψαν σιγά σιγά και έκτισαν δίπλα την Αμόχωστο. Σήμερα η αρχαία Σαλαμίνα στέκεται εκεί στην κατεχόμενη Αμόχωστο σαν ένα σιωπηλό μνημείο. Όταν περπατάς ανάμεσα στις κολόνες του γυμνασίου της, νιώθεις ότι η ιστορία κάνει κύκλους. Ξεκίνησε από έναν άνθρωπο που έχασε την πατρίδα του, τον Τεύκρο, και σήμερα βρίσκεται σε μια περιοχή που οι δικοί της άνθρωποι περιμένουν ακόμα να επιστρέψουν. Είναι η στιγμή που δείχνει πως όσο μακριά κι αν φύγει κανείς, κουβαλάει πάντα τις ρίζες μαζί του. Υπάρχουν μέρη που η ιστορία τους δεν γράφτηκε μόνο στα βιβλία, αλλά πάνω στην πέτρα και την άμμο. Εδώ στην ανατολική ακτή της Κύπρου βρίσκεται η αρχαία Σαλαμίνα. Σήμερα οι κύονες του γυμνασίου στέκονται ακόμα όρθιοι κοιτάζοντας τη θάλασσα. Είναι μια πόλη που την νίκησαν οι σεισμοί. Δεν είναι απλά πέτρες. Εδώ κάποτε υπήρχε ζωή. Φαντάσου αθλητές, φιλόσοφους και εμπόρους από όλη τη Μεσόγειο να περπατούν σε αυτά τα μάρμαρα. Είχε δύναμη και χλειδί. Στο θέατρο υπήρχαν 15.000 άνθρωποι. Φαντάσου τη βοή, τις φωνές, το πάθος. Σήμερα επικρατεί αυτή η περίεργη ησυχία που έχουν μόνο τα μέρη που έχουν ζήσει για πάντα. Το πιο τρελό, αυτή η πόλη άντεξε πολέμους και πολιορκίες, αλλά την ισοπαίδωσε η ίδια της η γη με έναν σεισμό. Σήμερα στέκει εδώ στην άκρη της Αμοχώστου να μας θυμίζει ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο. Αν βρεθείς ποτέ εδώ, απλά άκου τον άνεμο ανάμεσα στις κολόνες. Έχει πάρα πολλά να σου πει. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Σαλαμίνα ήταν το σημερινό Ντουμπάι αλλά της αρχαιότητος. Τραβάει την προσοχή γιατί είναι αναπάντεχη. Εστιάζει στην ησυχία για την ενέργεια του χώρου, όχι μόνο σε ημερομηνίες. Προτρέπει το θεατή να ακούσει τον χώρο και την ιστορία του χώρου. Λένε
πως οι βασιλιάδες της Σαλαμίνας δεν θάβονταν απλά. Θάβονταν με ολόκληρα άρματα, άλογα και θησαυρούς που θα ζήλευε ακόμα και ο Φαραώ. Στις βασιλικές ανασκαφές βρέθηκαν θρόνοι από ελεφαντόδοντο και ασίμι. Ήταν η πόλη που έδειχνε στον κόσμο τι σημαίνει πλούτος. Όταν περπατάς εκεί, σκέψου ότι κάτω από τα πόδια σου η γη είναι ακόμα ποτισμένη με χρυσάφι και θρύλους. Εδώ δεν γεννήθηκαν μόνο βασιλιάδες, αλλά και η πίστη. Ο Απόστολος Βαρνάβας, ο άνθρωπος που έφερε το χριστιανισμό στην Κύπρο, ήταν Σαλαμίνιος.